Όπως τονίστηκε από τον Πρωθυπουργό, ο Φρέντι Μπελέρη έχει δικαίωμα να ορκιστεί δήμαρχος Χιμάρας. Πρόκειται για ένα αναφέρετο δικαίωμα που απορρέει από την αλβανική συνταγματική τάξη και είναι απολύτως συμβατό με τους ευρωπαϊκούς κανόνες του κράτους δικαίου. Η Ελλάδα στηρίζει σταθερά και αταλάντευτα την ενταξιακή προοπτική των Δυτικών Βαλκανίων, η οποία προϋποθέτει φυσικά το σεβασμό του κράτους δικαίου και την προσαρμογή στο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Το Υπουργείο Εξωτερικών, η πρεσβεία μας και τα γενικά προξενία στην Αλβανία γνωρίζουν τα ζητήματα που σας απασχολούν και τα παρακολουθούν στενά. Σας ευχαριστώ όλους θερμά. Ζήτω 28 Οκτωβρίου, ζήτω η Ελλάδα. Δημοκρατίας και της δικαιοσύνης έδωσαν γενναία μάχη υπέρ των υψηλών ιδανικών που οι Έλληνες έχουμε κληροδοτήσει στην ανθρωπότητα. Οι ίδιες αυτές αξίες αποτελούν και σήμερα ζητούμενο σε κάθε περίοδο κρίσης στην ευρύτερη γειτονιά μας. Συμπατριώτες και συμπατριώτες, σήμερα τιμούμε το ένδοξο όχι του λαού μας στον επίδοξο κατακτητή της Ελλάδας. Αγαπητοί Έλληνες ομογενείς, αγαπητές συμπατριώτισσες, αγαπητοί συμπατριώτες. Δεν είναι εύκολο να βρω τα λόγια που αποτυπώνουν τη μεγάλη συγκίνηση που αισθάνομαι σήμερα βρισκόμενος εδώ, ανήμερα της εθνικής μας επετείου. Είναι μεγάλη μου τιμή να εκπροσωπώ την ιερή αυτή ημέρα, την ελληνική κυβέρνηση, και να βρίσκομαι ανάμεσά σας, σε εσάς που κρατάτε ψηλά την ελληνική